Αυτό είναι ένα BMW Z3 και θεωρώ ότι είναι ένα από τα πιο υποτιμημένα αμάξια που έχουν βγει ποτέ. Πάμε να δούμε γιατί. Η BMW τη δεκαετία του 90, βλέποντας την επιτυχία που έκανε το Mazda MX-5 στην αμερικάνικη αγορά και θέλοντας να μπει στην αγορά των μικρών Roadster, αποφάσισε να αναθέσει στον Τζότζι Νακατζίμα το 1993 να σχεδιάσει ένα αυτοκίνητο προκειμένου να μπει στη συγκεκριμένη αγορά. Το αποτέλεσμα ήταν αυτό εδώ το αυτοκίνητο, το Z3, μετά από πάρα πολλά concepts, τα οποία βλέπετε τώρα στην οθόνη σας. Το αυτοκίνητο αυτό είναι το πρώτο αυτοκίνητο που αποκλειστικά φτιαχνόταν στην Αμερική, στη Βόρεια Καρολίνα συγκεκριμένα. Πριν καν βγει στην αγορά, εμφανίστηκε στην ταινία James Bond GoldenEye για ένα πάρα πολύ μικρό χρονικό διάστημα μέσα στην ταινία, σε μια σκηνή με μια καταδίωξη με ένα αεροπλάνο, και πριν καν βγει το αμάξι στην αγορά, ξεκίνησε να γίνεται ένας ντόρος σχετικά με το αυτοκίνητο. Αυτό οδήγησε στην BMW να φτιάξει ένα special edition James Bond Z3, το οποίο στην αρχή παράχθηκε σε 20 μονάδες, όμως η BMW αποφάσισε εν ώψη της πάρα πολύ μεγάλης ζήτησης που είχε το αυτοκίνητο να παράξει ακόμα 80 μονάδες. Όπως έχετε παρατηρήσει όσοι το έχετε δει από κοντά, πρόκειται για ένα αυτοκίνητο που έχει πάρα πολύ ιδιαίτερες γραμμές, με φουσκωμένα στις άκρες, εδώ ένα φουσκωμένο καπό όπως βλέπουμε, και γενικότερα είναι ένα αρκετά επιβλητικό αμάξι παρά το μικρό μέγεθος που έχει. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε μερικές συγκεκριμένες ιδιαιτερότητες που έχει το Z3 εξωτερικά και μετά να το δούμε φυσικά και εσωτερικά. Το βασικότερο χαρακτηριστικό που υπάρχει στη BMW Z3 είναι αυτή εδώ η γρίλια που βρίσκεται στα πλάγια, όπως βλέπουμε στο αυτοκίνητο. Η γρίλια αυτή είναι εμπνευσμένη από την BMW 507 των 50s, που πραγματικά δίνει μια πάρα πολύ όμορφη πινελιά στο Z3 και το κάνει να ξεχωρίσει, νομίζω, από οποιοδήποτε άλλο κάμπριο της κατηγορίας του την εποχή εκείνη. Σε σχέση με τα άλλα BMW της εποχής και σίγουρα σε σχέση με τα σημερινά BMW, είναι αρκετά μικρότερες οι γρίλιες, το οποίο είναι ένα χαρακτηριστικό που νομίζω ότι το κάνει να δένει πολύ ωραία με το αυτοκίνητο. Δηλαδή, δεν πιστεύω ότι αν οι γρίλιες ήταν μεγαλύτερες, όπως ήταν ας πούμε στη σειρά 3 ή στη σειρά 5, θα τέριαζε τόσο. Ανταυτού πιστεύω ότι το μέγεθος αυτό είναι ακριβώς όσο πρέπει να είναι, προκειμένου να δένει σωστά και με το υπόλοιπο σασί. Όπως θα έχετε δει τόση ώρα, το αυτοκίνητο το έχω ανοιχτό σε κάμπριο. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο έβγαινε προφανώς στη μορφή Roadster, αυτήν εδώ που βλέπουμε, με το soft top. Υπήρχε το κουπέ, στο οποίο επίσης έχει ένα πάρα πολύ ιδιαίτερο χαρακτηριστικό και ανάμεσα στους ξένους φίλους του Z3 έχει πάρει και το ψευδόνυμο Clown Shoe, που σημαίνει το παπούτσι του κλόουν, λόγω της ιδιαίτερης μορφής που έχει το αυτοκίνητο με το μεγάλο εξόγκωμα, το οποίο είναι ουσιαστικά το parbriz και το αμάξωμα. Λοιπόν, εκτός λοιπόν από το κουπέ έβγαινε και ένα αξεσουάρ hardtop, το οποίο έκανε ουσιαστικά το αυτοκίνητο να είναι μόνιμα κλειστό, διατηρώντας παράλληλα όμως την κουκούλα που έχει πίσω. Επιπλέον, κάτι που αξίζει να αναφέρουμε είναι ότι τα πρώτα Z3 που βγήκανε με χειροκίνητη κουκούλα, ενώ το συγκεκριμένο μοντέλο, όπως και τα περισσότερα μοντέλα μετά το 1998, είχαν ηλεκτρική κουκούλα. Το ίδιο ισχύει και για το facelift. Η BMW, έχοντας προβλέψει ότι γενικότερα τα υδραυλικά συστήματα, ειδικά στις κουκούλες, δεν είναι και το πιο αξιόπιστο πράγμα, όχι μόνο στην BMW αλλά σε όλες τις αυτοκινητοβιομηχανίες, έβαλε ένα διακόπτη, μια μανιβέλα βασικά, την οποία θα δείτε τώρα στις οθόνες σας, η οποία απομονώνει το υδραυλικό σύστημα και μπορείς να ανοιγοκλείσεις και χειροκίνητα την κουκούλα. Δείτε πόσο απλό είναι. Βάζεις τα χέρια πίσω, τραβάς και κλείνει. Εδώ λοιπόν, για να κλείσει η κουκούλα, σωστά, κάνουμε αυτό και από αυτή τη μεριά. Και τώρα η κουκούλα έχει κλείσει και είσαι προστατευμένος από τη βροχή. Αξίζει επίσης να χειροκροτήσουμε την BMW για το σκεπτικό το οποίο έχει. Όταν έφτιαχνε το συγκεκριμένο αυτοκίνητο και έβαλε αυτήν εδώ τη ζελατίνα προκειμένου να χρησιμοποιηθεί σαν πίσω παράθυρο, γνώριζε ότι οι ζελατίνες γενικότερα έχουν μια τάση να φθύρονται από τον ήλιο και από το πέρας του χρόνου και φρόντισε, όπως θα δείτε τώρα, να βάλει μέσα στο εσωτερικό μέρος της κουκούλας ένα φερμουάρ προκειμένου να μπορεί να αλλάχτεί εύκολα η συγκεκριμένη ζελατίνα. Ας μιλήσουμε λοιπόν λίγο για τη ρεζέρβα του Z3. Λοιπόν, όπως μπορείτε να δείτε εδώ πέρα, σε αυτό το σημείο, φαίνεται να υπάρχει ένα πλαστικό. Το πλαστικό αυτό λοιπόν έχει μέσα τη ρεζέρβα, προκειμένου να μην παίρνει χώρο
μέσα στο πορτμπαγκάζ του Z3, η BMW τοποθέτησε τη ρεζέρβα από εδώ πέρα, κάτω, δίπλα στην εξάτμιση. Κάτι εντυπωσιακό που αξίζει να αναφερθεί, όπως βλέπετε τώρα, είναι ότι έχει βαλβίδα προκειμένου να μπορείς να ελέγχεις την πίεση του αέρα της ρεζέρβας χωρίς να χρειαστεί να κατεβάσεις τη ρεζέρβα και να κάψεις τον πολύτιμο σου χρόνο. Πριν προχωρήσουμε στο εσωτερικό του Z3, ας δούμε λίγο το πορτμπαγκάζ του. Λοιπόν, εδώ πατώντας το κουμπί και τραβώντας εδώ πέρα, ανοίγει το πορτμπαγκάζ του, το οποίο όπως βλέπουμε, εντάξει, προφανώς δεν πρόκειται για ένα ευρύχωρο πορτμπαγκάζ μεγάλο αυτοκινήτου, αλλά για αντικειμενικά μιλώντας για το μέγεθός του, έχει ένα καλό πορτμπαγκάζ, μπορεί να πει κανείς, το οποίο πιστεύω χωράει και 2 βαλίτσες για Σαββατοκύριακο, ας πούμε. Λοιπόν, ας δούμε λίγο τώρα τα εργαλεία του. Σηκώνοντας λοιπόν εδώ αυτό το κάλυμα, μπορούμε να δούμε εδώ πέρα αναλυτικά την εργαλειοθήκη. Η εργαλειοθήκη πρόκειται για την κλασική εργαλειοθήκη οποιοδήποτε BMW από τα 90s, που να σημειωθεί ότι το συγκεκριμένο αυτοκίνητο έχει ακόμη και το λατρεμένο κατσαβίδι της BMW με τις 2 όψεις, το σταυρό και το ίσιο. Επίσης αξίζει να αναφέρουμε εδώ ότι βρίσκεται η μπαταρία, η οποία έχει αφαιρεθεί από το μπροστά κομμάτι όπου βρισκόταν στα πρώτα Z3. Εδώ πέρα έχουμε το γρίλο. Εδώ πέρα βρίσκονται οι οδηγίες για το πώς θα κατέβει η ρεζέρβα και βλέπουμε εδώ πέρα έχει ένα εξάγωνο, το οποίο κάποιος θα συνειδητοποιήσει ότι φέρνει σε μπουλονόκλειδο, και ουσιαστικά σκοπός ο οποίος εξυπηρετεί αυτό το εξάγωνο είναι ότι τραβιέται, μπαίνει εδώ πέρα κάτω, εφαρμόζει πάνω στο μπουλόνι το οποίο ασφαλίζει τη ρεζέρβα και γυρνάει έτσι εδώ, κατεβαίνει η ρεζέρβα. Πάμε να μιλήσουμε τώρα λοιπόν για το εσωτερικό του Z3. Το εσωτερικό του Z3 μπορώ να σας πω, όντας ιδιοκτήτης του και άνθρωπος ο οποίος είναι 1,90, ότι είναι αρκετά άνετο, ακόμα και για ψηλούς ανθρώπους, καθώς εγώ αυτή τη στιγμή κάθομαι σε μια ανετότατη θέση. Δηλαδή, άμα βάλω τα πόδια μου κάτω κανονικά, μπορείτε να δείτε ότι δεν ακουμπάω σε καμία από τις 2 πλευρές. Εγώ απλά βολεύομαι το να κάθομαι έτσι. Σε γενικές γραμμές, αυτό λοιπόν που αξίζει να αναφερθεί για το Z3 είναι ότι είναι ένα αρκετά άνετο αυτοκίνητο εσωτερικά. Πάμε λοιπόν τώρα λίγο να δούμε μερικές συγκεκριμένες λεπτομέρειες όσον αφορά τα κουμπιά του Z3. Ας ξεκινήσουμε από ένα βασικό χαρακτηριστικό που έχουν τα κουμπιά σε αυτό το αυτοκίνητο. Τα κουμπιά των παραθύρων, όπως βλέπουμε εδώ πέρα, βρίσκονται στην κεντρική κονσόλα και δεν βρίσκονται στα χερούλια των πορτών όπως βρίσκονται στα περισσότερα αυτοκίνητα γενικότερα, και είναι μάλιστα αυτόματα. Δείτε. Η πηγή αυτή δεν είναι η στάνταρ πηγή του, είναι αλλαγμένη, αλλά νομίζω ταιριάζει με το προφίλ του αυτοκινήτου. Τα κουμπιά εδώ του κλιματισμού είναι τα κλασικά κουμπιά BMW κλιματισμού, τα οποία φωτίζονται, είναι κάτι που επίσης πρέπει να αναφέρω. Εδώ πέρα λοιπόν έχουμε το στάνταρ κουμπί ASC, το οποίο κλείνει το traction control. Από εδώ πέρα ανοιγοκλίνει η οροφή, και εδώ πέρα έχουμε το κουμπί για το air condition και το κουμπί για την ανακύκλωση αέρα. Επίσης, εδώ θα δείτε υπάρχει ένα ρολόι, το οποίο τώρα επειδή είναι μέρα δεν φαίνεται πάρα πολύ ξεκάθαρα. Να δούμε τώρα τα καθίσματα του αυτοκινήτου. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο έχει αυτό το κόκκινο σαλόνι, το οποίο του ταιριάζει αρκετά, πιστεύω, μαζί με τον γκρι χρώμα. Αξίζει να αναφερθεί εδώ πέρα στα καθίσματα ότι κινούνται με ηλεκτρικό τρόπο. Εδώ πέρα βλέπετε την κίνησή τους. Αυτό το οποίο δεν είναι καθόλου στάνταρ σε αυτό το αυτοκίνητο είναι το πώς ανοίγουν τα φώτα. Εδώ πέρα δεν υπάρχει κάποια ένδειξη για το που ανοίγουν τα φώτα. Τα φώτα λοιπόν βρίσκονται στο σημείο αυτό εδώ. Έχουν και ένα μικρό φωτάκι, το οποίο είναι σαν κουμπί, αλλά δεν είναι κουμπί. Ο τρόπος λοιπόν με τον οποίο ανοίγουν είναι ότι τραβάς προς τα πίσω αυτόν εδώ τον λευγέ. Αξίζει να αναφερθεί ότι από εδώ ρυθμίζεται και η ένταση που έχουν τα φώτα. Το αυτοκίνητο έχει το κλασικό καντράν που είχαν σχεδόν όλα τα αυτοκίνητα της εποχής του, με την πρωτοπορία την οποία έχει να είναι ότι, όπως θα δείτε τώρα, έχει ηλεκτρονικά τα χιλιόμετρα, καθώς και το γνωστό oil service το οποίο είχαν όλα τα BMW των 90s και των 2000s και έχουν ακόμα. Κάτι όμως το οποίο προσθέτει πάρα πολύ στην αξία αυτού του καντράν είναι τα bezels εδώ γύρω από τα όργανα, τα οποία δίνουν έτσι μια αίσθηση πιο premium στο αυτοκίνητο. Πάμε τώρα να μιλήσουμε λίγο για τους αποθηκευτικούς χώρους
που έχει το αυτοκίνητο. Ξεκινάμε λοιπόν από εδώ, όπου σε αυτό εδώ το σημείο βλέπουμε ότι και στις δύο πόρτες και εδώ, καθώς και εδώ υπάρχει αυτό το σημείο τοποθέτηση διάφορων αντικειμένων όπως χαρτιά, κλειδιά, χωράει μπουκάλι νερό εδώ πέρα και ένα κλειστό μπουκάλι αναψυκτικού. Κάτι το οποίο αξίζει να αναφερθεί είναι ότι σε κανένα σημείο μέσα στο αυτοκίνητο δεν υπάρχει cup holder, το οποίο δείχνει κιόλας έτσι τη σπορ φύση του αυτοκινήτου, το ντουλαπάκι του Z3. Για να το δούμε. Όπως βλέπετε, πρόκειται για ένα ευρύχωρο ντουλαπάκι για την κατηγορία του αυτοκινήτου. Βέβαια με το μηχανισμό εδώ πέρα, ο οποίος είναι στη μέση, κλείνει αρκετά ο χώρος που μπορεί να έχει μέσα το ντουλαπάκι. Αλλά στο τέλος ημέρας, εντάξει, ντουλαπάκι είναι, δεν πρόκειται να χωρέσει μέσα ό,τι χωράει ένα προμπαγκάζ. Επίσης, στη θέση του συνοδηγού βρίσκεται αυτό εδώ το δίχτυ. Πάμε τώρα να δούμε επιπλέον χώρους που έχει το αυτοκίνητο. Εδώ πέρα έχει αυτά τα δύο κουμπιά, τα οποία κλειδώνουν με το κλειδί της μίζας. Ανοίγουμε λοιπόν εδώ και βλέπουμε μια μικρή θήκη, την οποία εμείς χρησιμοποιούμε για καλώδια. Πάμε να δούμε τώρα το μεγαλύτερο αποθηκευτικό χώρο που έχει το αυτοκίνητο. Πρόκειται για το συγκεκριμένο εδώ ντουλαπάκι, όπου πατάς το κουμπί και ανοίγει και βλέπετε εδώ πέρα το χώρο τον οποίο έχει. Κάτι επίσης άξιο αναφοράς, θα παρατηρήσετε αυτά εδώ τα δύο σημεία είναι για roll bar. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο δεν έχει roll bar, αλλά μπορεί να πάρει αφαιρώντας αυτά τα καπάκια εδώ και στην απέναντι πλευρά και προσθέτοντας το roll bar, το οποίο είναι ένα έξτρα. Ένα από τα μορφότερα χαρακτηριστικά που βρίσκονται πάνω για πραγματικούς μπεμβεδόφιλους και λάτρεις των όμορφων αυτοκινήτων είναι ο ήχος που κάνει η πόρτα όταν κλείνεις αυτό το αυτοκίνητο. Είναι ένας αυθεντικός στιβαρός ήχος που δείχνει την ποιότητα κατασκευής εποχής. Για ακούστε. Αυτά λοιπόν είναι τα χαρακτηριστικά και οι ιδιαιτερότητες στο εξωτερικό και το εσωτερικό του BMW Z3. Πάμε λοιπόν τώρα να το οδηγήσουμε. Κάτι βασικό για το Z3 είναι ότι έχει μια πολύ στιβαρή αίσθηση. Το συγκεκριμένο μοντέλο έχει το 1800 κυβικά μοτέρ με τα 116 άλογα, που δεν είναι το χαμηλότερο μοτέρ το οποίο έβγαζε η BMW στο συγκεκριμένο αυτοκίνητο. Παρά το γεγονός όμως αυτό, το μοτέρ έχει αρκετά συμπαθητικές επιδόσεις στα ψηλά. Το 0% του είναι γύρω στο 10,5, που εντάξει είναι χαμηλό νούμερο για μοντέρνα στάνταρ. Ωστόσο το αυτοκίνητο μετά τις 2-3 χιλιάδες στροφές μπορώ να σας πω ότι πηγαίνει πάρα πολύ ικανοποιητικά. Αλλά το βασικό του χαρακτηριστικό είναι η στιβαρότητα που έχει το τιμόνι και ο τρόπος που πατάει στον δρόμο. Σε γενικές γραμμές, όταν κάθεσαι μέσα σε αυτό το αυτοκίνητο, επειδή είναι πάρα πολύ χαμηλό και μικρό γενικά, το νιώθεις το αυτοκίνητο έτσι να σ' αγκαλιάζει, νιώθεις να κάθεσαι καλά μέσα στο αυτοκίνητο. Και μπορώ να σας πω, παιδιά, ότι σε σχέση με πολλά αυτοκίνητα που έχω οδηγήσει, η εμπειρία του, παρά το γεγονός ότι δεν είναι το πιο γρήγορο, ξεκάθαρα δεν είναι το πιο γρήγορο αυτοκίνητο που έχω οδηγήσει, είναι πάρα πολύ ευχάριστη, ακριβώς για τον ακούστατο λόγο ότι είσαι χαμηλά, έχει σχετικά σκληρή ανάρτηση και πατάει πάρα πολύ ωραία. Δεν θα ξεχάσω δηλαδή την πρώτη φορά που το οδήγησα, που το αυτοκίνητο κιόλας ήταν σε μια πολύ πιο περίεργη κατάσταση, γιατί ήταν καθισμένο πάρα πολύ καιρό. Το πόσο ωραία καθόταν στον δρόμο, δηλαδή πήγαινες και ένιωθες στο τιμόνι να πατάει ωραία, να στρίβει όμορφα. Λοιπόν, λόγω του μικρού κυβισμού του, εντάξει, δεν έχει η μαμίσια εξάρτηση κανέναν αρκετά ιδιαίτερο ήχο που αξίζει να ακούσετε. Όμως, παιδιά, μπορώ να σας πω ότι ανεξάρτητα του μοτέρ το οποίο θα βρείτε, γιατί γενικότερα στην Ελλάδα δεν κυκλοφορούν μοτέρ πάρα πολύ υψηλών επιδόσεων. Δηλαδή υπάρχει αυτή τη στιγμή, αν δεν κάνω λάθος, στο CarGR όπου γυρνάμε το συγκεκριμένο βίντεο, υπάρχει ένα Z3M και υπάρχουν νομίζω και 2 δίλητρα στο CarGR. Κατά τα άλλα όλα είναι 1800 και 1900, τα οποία εντάξει, παρόμοιες επιδόσεις έχουν. Το 1900 έχει μια διαφορά γύρω στα 2-3 άλογα παραπάνω. Μου έχει γεννηθεί πάρα πολλές φορές η απορία με το συγκεκριμένο αυτοκίνητο, αν είναι τόσο ευχάριστο στην οδήγηση ένα 1800 κυβικά Z3
πώς θα είναι ένα 3 λίτρο ή ένα 3,2 ή ένα 2,8 που έχουν σοβαρό κυβισμό και σοβαρά άλογα. Πραγματικά ελπίζω στο μέλλον να μπορέσω να οδηγήσω ένα Z3M, ακόμα και αν είναι το κουπέ, για το οποίο δεν έχω καμιά ιδιαίτερη αγάπη εγώ προσωπικά. Αναγνωρίζω βέβαια την ιστορική του αξία, καθώς είναι ένα πολύ ιδιαίτερο αυτοκίνητο το Z3 το κουπέ. Όπως και να έχει, αυτά έχω να πω όσον αφορά την οδηγική του συμπεριφορά και την ευρύτερη εμπειρία που προσφέρει το Z3 σαν αυτοκίνητο.